Ποτέ θα έρθει καλοκαιριά, καημένε ψιλορίτη, να κάμω ένα ξεφάντωμα σ' ολόκληρη την Κρήτη. Να πάρω άντρες διαλεκτούς, βοσκούς απ' τσιμαδάρες, γεργέρι, νιβριτό, ζαρό, βορίζα και καμάρες. Να πιάσω τα μαριώτικα, πλάτανο και κουρούτες, νιθαυρικές στο φουρφουρά κι να πιούμε κούπες. Στο άνω μέρος να περνώ, να βράδιαστώ στο σπήλι, να ανάψω με τους σκορδαλούς στον τάφο το καντήλι. Μοναστηράκι, όψιγιά, μάρι και λαμπιώτες, εκεί απ' έξω Ροδάμανθος, τσικόντιλιες τσιπρότες. Να σοπατήσω στην Αλφά, στον αγιασμένο τόπο, γεννήσε το μουντόκο στα ξαθέρι τον ανθρώπο. Να βγω στο Μήλο ποταμό, συντέκνους μου να σμίξω, κουμπάρους και σαντόλους μου τυχέραντος να σφίξω. Γρανά, λιβάδια, ζώνια να ξώ και Άγιο Μάμα, να βρω ανθρώπους